Καταρχάς, κύριε Υπουργέ, εάν ήθελα κατά τη γλώσσα του διαδικτύου να σας τρολάρω, θα έλεγα ότι αυτά τα απίθανα νούμερα που είπατε, τα 120 δισεκατομμύρια και τα 50, θα τα βρούμε πολύ εύκολα. Θα τιτλοποιήσουμε τις γερμανικές αποζημιώσεις και θα τις γράψουμε στον κρατικό προϋπολογισμό. Γιατί γελάτε? Αυτά έλεγε ο Τσίπρας πριν από 4 χρόνια ακριβώς. Με αυτά πήραν την εξουσία. Επίσης θα πάμε να αρπάξουμε τα λεφτά του τούχου σου, γιατί έτσι γουστάρουμε, και θα τα μοιράσουμε στους συνταξιούχους. Αυτό ήταν το λεγόμενο πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, για να μιλάμε σοβαρά. Εγώ ήρθα για να κάνω μια σοβαρή συζήτηση σε σοβαρούς ανθρώπους. Το να έχει το θράσος ένας υπουργός του ΣΥΡΙΖΑ με όλες τις ανοησίες που έχετε πει και να κουνά το δάχτυλο στη Νέα Δημοκρατία να βγαίνουν τα νούμερα, πρέπει να πάτε σε παπά να σας διαβάσει. Λοιπόν, αυτή είναι η πραγματικότητα. Θα διαβάσετε εννοημένοι τώρα. Επίσης, θα σας πω και κάτι, γιατί και εκεί την πατήσατε. Ο Αριστοτέλης έχει γράψει μια σειρά βιβλίων, Νατάκη, το λεγόμενο όργανο, είναι η λογική επιστήμη. Εκεί έχει ένα έργο που λέγεται Σοφιστική Έλεγχη. Σε αυτό το βιβλίο ο Αριστοτέλης διδάσκει πώς να καταλαβαίνεις αν ο ρήτορος σου λέει την αλήθεια ή σου λέει ψέματα. Και λέει, θα βάζεις τα επιχειρήματά του με τη σειρά. Εάν το ένα συμπληρώνει το άλλο, τότε σου λέει την αλήθεια. Εάν το ένα αντιμάχεται το άλλο, σου λέει ψέματα. Διαφωνήσατε στην έναρξη της συζήτησης με τον Γιάννη τον Βρούτσι για την πολύ άσχημη μεταρρύθμιση του Βρούτσι που μείωσε κατά 6, όπως σας διόρθωσε, τις 100 τις φορές. Γιατί δεν τις αυξάνετε? Έχετε κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Αφού διαφωνείτε και λέτε ότι είναι λάθος το μέτρο, πηγαίνετε τώρα από εδώ, αντί να μιλάμε εδώ, πηγαίνετε στη Βουλή και βάλτε τις φορές εκεί που τις μείωσε ο Βρούτσι, αφού ήταν κακή η μείωσή του. Ξέρετε τι κάνατε? Αυξήσατε στην αρχή 1% τις επικουρικές, πήγατε λέει κατά βάση να πείτε αυτό που λέγατε, και τώρα έχετε ψηφίσει και από το νέο έτος ξαναπάει εκεί που το άφησε ο Βρούτσι. Άρα αυτό που είπατε είναι ψέμα, γιατί ούτε εσείς δεν το πιστεύετε. Όσον αφορά τις σωρευτικές μειώσεις των συντάξεων που είπατε κατέβησαν την οικονομία, τα 52 δισεκατομμύρια, πήγατε και μοιράστε τα αφού μπορείτε. Έχετε και τις αποφάσεις τότε της Συμβουλής της Επικρατείας, πλειοψηφία στη Βουλή, να το κάνετε και πρώτον εκλογών. Γιατί δεν πάνε να τα μοιάσετε, να τα μοιράσετε? Άμα αυτό είναι που έβλαψε την ελληνική οικονομία. Λοιπόν, ενώπιον ειδικά του κυρίου Γιαννίτση, στον οποίο εγώ θέλω να κάνω μια αναφορά. Γιατί εμένα με ενδιαφέρει, και το λέω τώρα κομματικά ή πολιτικά, μιλάμε τώρα να μιλάμε επιτέλους σοβαρά. Αν δεν καταλάβουμε τι έχει συμβεί στη χώρα, πώς θα μπορούμε να διορθώσουμε το πρόβλημα? Όταν η περίφημη τότε Επιτροπή Σπράου, επί Γιαννίτση, βγήκε και έκανε κάποιες μελέτες και πρότεινε κάποιες προτάσεις για να διορθώσουμε το ασφαλιστικό και να μην καταρρεύσει, φαντάζομαι όλοι θα το θυμάστε, κατέβηκε στην Ελλάδα η μεγαλύτερη διαδήλωση όλων των εποχών. Ούτε για το Κυπριακό δεν είχε γίνει τέτοια διαδήλωση. Ξέρετε ποιο είναι το κεντρικό σύνθημα των διαδηλωτών? Θέλουμε να τα φάμε όλα τώρα. Αυτό ήταν το σύνθημα. Γιατί έλεγαν τότε οι μελέτες ότι το 2010 η Ελλάδα έχει χρεοκοπήσει. Και τι έγινε στην πράξη? Το 2010 η Ελλάδα χρεοκόπησε. Πόσο διαφορετική θα ήταν η ιστορία της χώρας αν αντί εσείς τότε σαν την πολίτευση. Λάθος. Εσείς προσωπικά σαν κυβέρνηση, Πασόκ. Εν πάση περιπτώσει, ο χώρο που τώρα εκπροσωπείτε. Ο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί σας αλλάζει και γρήγορα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εάν αντί να φωνάτε στους δρόμους ότι θέλουμε να τα φάμε όλοι τώρα, καθόμαστε να κάνουμε μια πραγματική συζήτηση. Γιατί εδώ ο κύριος Βέτας, κύριε Παπαδημητρίου, έθεσε ορισμένα πραγματικά προβλήματα. Το δημογραφικό πρόβλημα δεν έχει να κάνει με το αν είσαι ΣΥΡΙΖΑ ή Νέα Δημοκρατία, ούτε αν είσαι δεξιός ή αριστερός. Είναι ένα πραγματικό πρόβλημα. Το οποίο έχει και τρεις διαστάσεις, μάλιστα, όχι μία. Γιατί ο πληθυσμός πρώτα απ' όλα γυράσκει. Δεύτερον, ζει περισσότερα χρόνια ευτυχώς. Και τρίτον, μειούται. Και οι τρεις διαστάσεις βλάπτουν κέρια και την οικονομία και το ασφαλιστικό σύστημα. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα πούμε ότι δεν το βλέπουμε? Οφείλω όμως να πω στον κύριο Βέτα, όπως έβλεπα και τις κάρτες, το ξαναθυμήθηκα, αλλά ως πολιτικός το έχω αντιμετωπίσει πολλές φορές, ότι όλες αυτές οι ωραίες ιδέες έχουν ένα τεράστιο, και δεν θα το κρύψω, πολιτικό πρόβλημα. Ξέρετε ποιο είναι το πραγματικό πρόβλημα, κύριε Βέτα? Αυτές οι μεταρρυθμίσεις έχουν μία κυβέρνηση στην αφετηρία που πρέπει να πληρώσει όλο το πολιτικό κόστος για να εισπράξει το πολιτικό όφελος μία κυβέρνηση στο πολύ μακρινό ή έστω κοντινό μέλλον. Άρα πρέπει να βρεις και πολιτικούς που είναι διατεθειμένοι να αυτοκτονήσουν. Σπάνιο στην πολιτική. Η πολιτική είναι σαν τα ζώα της ζούγκλας, θέλουν και αυτοί να επιβιώσουν. Πάμε λοιπόν τώρα, είναι αυτό που λέει πολύ ωραία ο κ. Πετρόπουλος, η κοινωνική διαχείριση. Φυσικά, κανένας από τη Νέα Δημοκρατία, λοιπόν, να το ξεκαθαρίσουμε, δεν είπε ότι θέλουμε να μειώσουμε τις κύριες συντάξεις. Κανένας και ποτέ, κύριε Πετρόπουλε. Το αντίθετο, η Νέα Δημοκρατία εγγυάται τον πρώτο πυλώνα.
που θα είναι δημόσιος, θα έχει ένα διανεμητικό χαρακτήρα και δεν θα μειωθεί καμία σύνταξη. Ευχαριστημένοι τώρα. Γιατί ακούτε και διαδίδετε πράγματα για να τρομάξετε τον κόσμο. Δεν θα σας αφήνω να τον τρομάξω τον κόσμο. Όχι. Παρά το ότι δεν θα τιτλοποιήσουμε τις γερμανικές αποζημιώσεις. Μην το ξεχνάμε και αυτό το ωραίο. Ξέρετε πόσες φασαρίες έκαναν στα κανάλια, κύριε Παδημητρίου, να εξηγήσει ότι αυτό δεν γίνεται. Ήταν η βασική οικονομική πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ. Θα τους εγγράφαμε, λέει, στον κρατικό προϋπολογισμό και θα δανειζόμασταν με ομόλογα ένα των κρατικών, των γερμανικών αποζημιώσεων. Και πήγαν και πήραν ψήφο του ελληνικού λαού για αυτά. Πάμε όμως τώρα στην ουσία. Από αυτή την πρόταση που παρουσίασε ο κύριος Βέτας, η οποία σε κάποια σημεία συμφωνώ, σε κάποια σημεία διαφωνώ. Θα ήθελα να έχω ένα μαγικό τρόπο να πω ότι αλλάζουμε το χαρακτήρα του ασφαλιστικού μας συστήματος αυτόματα, αλλά αντικειμενικά αυτό δεν γίνεται. Γιατί, όσο είπε ο κ. Πετρόπουλος, του ξέφυγαν και μερικά. Πραγματικά. Παραδείγματος χάρη, το κόστος αυτόματης μετάβασης ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Ποτέ η Νέα Δημοκρατία δεν είπε αυτόματη τέτοιου τύπου μετάβαση. Εμείς μιλήσαμε για έναν πυλώνα, δεύτερο πυλώνα, επαγγελματικό πυλώνα, ο οποίος θα μπορεί ο ασφαλισμένος να διαλέγει τον πάροχο, αν θα είναι δηλαδή δημόσιος ή αν θα είναι ιδιωτικός, και θα σας πω μετά γιατί το λέμε αυτό, για τους νέους συνταξιούχους, για αυτούς που βγαίνουν από εδώ και μπρος στη σύνταξη. Ξέρετε πόσο είναι το κόστος για τον πρώτο χρόνο? 150 εκατομμύρια. Μας το παρουσιάσετε 20 δισεκατομμύρια εδώ. Σας είπα στους αριθμούς, δεν είστε καλός. Είστε ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, άρα, για να είμαστε συνεννοημένοι, κανένας δεν είναι τρελός από την αξιωματική αντιπολίτευση. Εμείς πονάμε περισσότερο από εσάς για να πάει καλά η Ελλάδα, αλλά, ένα λεπτό τώρα. Γιατί καλό είναι να λέμε τη μία πλευρά των συνταξιούχων, καλό είναι να λέμε και την πλευρά της ελληνικής οικονομίας. Λέτε, θα πετύχουμε την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας με την ενίσχυση του κοινωνικού κράτους. Μπάστα. Κοινωνικό κράτος σημαίνει δαπάνες. Ανάπτυξη οικονομία χρειάζεται λιγότερε δαπάνε για να υπάρχει χώρο με λιγότερου φόρου και λιγότερε φόρου για να αναπτυχθεί η ιδιωτική οικονομία. Γίνεται να κάνει ταυτόχρονα και τα δύο? Να ενισχύει το κοινωνικό κράτο και να δίνει χώρο στην ιδιωτική οικονομία? Δεν γίνονται και τα δύο. Το απέδειξε ο ασφαλιστικό νόμο Κατρούγκαλου. Γιατί ο ασφαλιστικό νόμο Κατρούγκαλου, κύριε Πετρόπουλε, που πάλι είπατε να είναι η λεγόμενη μισή αλήθεια που είναι χειρότερη από το ψέμα. Το κάνετε συνέχεια. Γι' αυτό και δεν έστε και στη Βουλή σε επανειλημμένε ερωτήσει να μα πείτε πόσε είναι οι εκκρεμεί συντάξει που χρωστάτε. Εσείς λέτε ένα νούμερο, κυρία Τσιόγλου είναι ένα άλλο, μετά βγαίνει ένας άλλος ένα τρίτο. 100 ερωτήσεις κάνουμε, αν θέλετε να με διακόψετε και να μας πείτε εδώ πόσες σας εκκρεμίσεις συντάξεις έχουμε, να το μάθουμε από εδώ τουλάχιστον, γιατί στη Βουλή δεν έρχεστε. Όμως ακούστε το πιο ωραίο, λέει ο κ. Πετρόπουλος. Μειώσαμε, λέει, τις ασφαλιστικές εισφορές στο 75% όσο πληρώνουν εύκα. Ναι, μειώσατε και τη σύνταξη ταυτόχρονα. Δεν μειώσατε μόνο τις εισφορές, 35% λιγότερη σύνταξη θα πάρουνε. Άρα δεν κάνετε και τίποτα σπουδαίο. Πληρώνουν λιγότερα λεφτά τώρα για να πάρουν λιγότερη σύνταξη μετά. Το λέω για να μην νομίζετε ότι γεννήσατε από κάπου χρήματα. Έτσι. Το λέω για να μην νομίζετε ότι γεννήσατε από κάπου χρήματα. Ένα λογιστικό τρίκ έχετε κάνει. Πάμε λοιπόν εμείς τι λέμε. Λέμε ότι θα πρέπει να φτιαχτεί αυτό το επαγγελματικό ταμείο. Και γιατί όχι, κύριε Πρόεδρε? Σε αυτούς τους διεθνείς κανόνες λογιστικού ελέγχου των ταμείων και το δημόσιο ταμείο να ελέγχεται. Όχι μόνο τα ιδιωτικά ταμεία. Εμείς θέλουμε εποπτεία του κράτους. Το κράτος πρέπει να ελέγχει το δημόσιο φορέα, αν πληρεί τα κριτήρια, τα διεθνή κριτήρια, τα οποία πιστοποιούν τη βιωσιμότητά του. Μην έρθουμε μετά από 15-20 χρόνια και να πληρώσουμε και αυτό το ταμείο, όπως έχουμε κάνει τόσο και τόσο φορές στο παρελθόν. Γιατί πιστεύουμε στη σύμπραξη τώρα δημοσίου και ιδιωτικού τομέα στο δεύτερο πυλώνα? Πιστεύουμε διότι, και αυτή είναι πια ίσως και μια ιδεολογική διαφορά. Ας κρατήσουμε και μερικές ιδεολογικές διαφορές. Τώρα που υιοθετήσατε, ξέρετε, σήμερα είναι. Το βλέπα στην ομάδα αλήθειας. Είχα πάει το πρωί το φίλο μου τον Νίκο τον Μακρόπουλο. Νίκο, καλή επιτυχία στο Δήμο Αθηναίων. Να σκίσεις, ε. Δεν πιστεύω να υπάρχει μια ψηφίση Νίκο Μακρόπουλο στο Δήμο Αθηναίων, γιατί αυτό απαγορεύεται. Τελειωμένα πράγματα. Λοιπόν, αλλά να το ξεκαθαρίσω. Το έχω πάει λοιπόν το πρωί, γιατί έβλεπα στην ομάδα αλήθειας αυτό το βίντεο. Κάθε μέρα η ομάδα αλήθειας, κύριε Υπουργέ, βάζει τι έλεγε ο Τσίπρας πριν γίνει πρωθυπουργός την ίδια μέρα. Σήμερα έλεγε θα καταργήσω το μνημόνιο με ένα νόμο και ένα άρθρο. Και έλεγε ή με το ΣΥΡΙΖΑ ή με το μνημόνιο. Λοιπόν, άμα κάνουμε τέτοιου τύπου κουβέντα, να βγάλουμε άκρη. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο σοβαρά. Ναι, οι ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες σε όλα τα προηγμένα κράτη, ο κλάδος ο ιδιωτικός ασφάλισης αποτελεί βασικό πυλώνα.
βασικό πυλώνα της οικονομικής ανάπτυξης. Άρα αν εσείς λέτε θέλω να έχω οικονομική ανάπτυξη όπως είπατε, δεν μπορείτε ταυτόχρονα επειδή πλησιάζουν εκλογές να πουλάτε εδώ λαϊκισμό και να μας λέτε όλα τα υπόλοιπα για να δείξετε πόσο καλός είστε σοσιαλιστής. Δεν γίνονται και τα δύο. Ούτως ή άλλως κυβερνήσατε μη σοσιαλιστικά. Ας το αποδεχθείτε επιτέλους. Είναι δύσκολο να το χωνέψετε, αλλά έτσι έγινε. Άρα, αφού το χωνέψατε που το χωνέψατε, δεν το κάνετε και ολόκληρο να τελειώνουμε. Λοιπόν, το ολόκληρο πώς θα γίνει. Η Νέα Δημοκρατία θα μειώσει τις ασφαλιστικές φορές. Τελεία και παύλα. Θα μειώσει τις ασφαλιστικές. Εμείς δεν είπαμε ποτέ επίσης ψεύδος ότι θα καταργήσουμε τον ΕΦΚΑ. Ουδέποτε έχουμε πει αυτό το πράγμα. Αυτό το βγάλατε από το μυαλό σας. Εμείς είπαμε ότι θα μειώσουμε το ταβάνι, διότι υπάρχουν κατηγορίες εισοδημάτων όπως αυτές που έδειξε πριν εδώ πέρα ο κύριος Βέτας, που τους έχετε υπερφορολογήσει. Τους έχετε υπερφορολογήσει σε τόσο μεγάλο βαθμό που πλέον, προσέξτε είναι το πρόβλημα, στην Ελλάδα είναι σχεδόν ποινικό αδίκημα να βγάζει λεφτά. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα για μια, συγγνώμη για τη λέξη θα σου πω και επετόπλη, μη σοκαριστείτε, καπιταλιστική οικονομία. Ναι, η Ελλάδα είναι μια καπιταλιστική οικονομία. Δώσατε μάχη να μείνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση το καλοκαίρι του 2015 για να έχουμε καπιταλισμό. Αυτό μπορεί να μην σας άρεσε να το λέτε. Καπιταλιστής είστε. Ονειρεύεστε όλο τον Άρη Βελιχιώτη και τον κομμουνισμό όπως τα νιάτα σας, αλλά είστε μια χαρά καπιταλιστές. Σε αυτό το σύστημα το καπιταλιστικό λοιπόν πρέπει να έχει κίνητρο κάποιος να βγάζει λεφτά. Γιατί αν δεν έχει κίνητρο να βγάζει λεφτά και το κράτος του τα παίρνει όλα, τότε σε αυτή την περίπτωση τι συμβαίνει? Ή κρύβει το εισόδημά του και κάνει φοροδιαφυγή, ή το πιθανότερο πάει σε άλλη χώρα για να βγάλει λεφτά, brain drain, ή τρίτη πιθανότητα δεν σκύρεται και τόσο πολύ για να βγάλει λεφτά, αφού ούτως ή άλλως αν βγάλει θα του μείνουν λιγότερα στην τσέπη. Αυτό είναι κάτι που είναι δύσκολο να το καταλάβετε, είναι λίγο δύσκολο για εσάς, το αντιλαμβάνομαι, αλλά δυστυχώς είναι η πραγματικότητα. Αυτή την ζημιά λοιπόν που κάνατε, που είναι δομική ζημιά στην ελληνική οικονομία, ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα την διορθώσει. Και θα την διορθώσει μειώνοντας τις ασφαλιστικές φορές ως προς τα ταβάνι. Γιατί άλλος δρόμος δεν υπάρχει. Πρέπει να δώσουμε το κίνητρο ο Έλληνας να εργάζεται, να βγάζει λεφτά, να δίνει ένα καλύτερο μέλλον στην οικογένειά του και να μην αισθάνεται το κράτος τον κυνηγάει για τον γδάρι. Αυτό είναι που πρέπει να κάνουμε. Και ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα το κάνει, όσο και αν δεν σας αρέσει. Τώρα, κύριε Πρόεδρε, όλες οι προτάσεις, εμείς είμαστε πολύ, επειδή δεν έχουμε το ιδεολογικό κόμπλεξ, να πω ότι δεν μιλάμε με τις ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες, το ανάποδο. Εμείς θέλουμε να βρούμε έναν τρόπο να εμπλέξουμε τις ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες, το τονίζω, όχι στον πρώτο πυλώνα προφανώς, γιατί εκεί είναι όλη η προπαγάνδα η ΣΥΡΙΖΑΙΚΗ, στον δεύτερο πυλώνα. Να εμπλέξουμε και τις ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες στον δεύτερο πυλώνα, για να βρούμε έναν τρόπο τα χρήματα τα οποία πληρώνουν οι ασφαλισμένοι να πιάνουν τόπο, να επενδύονται καλύτερα, να έχουν υψηλότερες αποδόσεις, να γεννάνε θέσεις εργασίας και όχι να γίνονται μόνο ρουσφέτια στο κράτος. Αυτό είναι όλο. Το έχουν κάνει σχεδόν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες. Στην Γερμανία, όταν είχε γίνει εκείνη η φασαρία με τον Πινοσέτ, μια βλακώδης δημόσια συζήτηση, αυτό το πράγμα το έκανε στην Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας ο Γκέρχαρντ Σρέντερ, πρόεδρος του S5. Δεν είχε τα κόμπλεξ εδώ του Πετρόπουλου. Λοιπόν, πάσε τόση. Σοσιαλιστής δεν λέει και αυτός ότι ήταν. Το έκανε όμως. Και πάει μια χαρά το ασφαλιστικό του σύστημα. Άρα δεν θα ανακαλύψουμε την πυρίτιδα, ούτε θα πάμε τώρα να ανακαλύψουμε καινούργια πράγματα. Θα πάρουμε λύσεις που έχουν κάνει ήδη άλλοι πριν από εμάς. Που κύριε Βέτα θα συμφωνήσει ότι μπορεί εμείς εδώ να τις χρειαζόμαστε με ακόμα ταχύτερο ρυθμό. Δεν είναι πάντα εύκολο να το κάνεις στην Ελλάδα. Μπαίνοντας εδώ είδα τον κύριο Αθανασόπουλο. Εγώ το τελευταίο διάμα ασχολούμαι λίγο μετά τη ΔΕΗ. Γιατί με ανησυχεί η ΔΕΗ. Ξέρετε, η ΔΕΗ είναι αυτό που είναι. Σας διαβεβαιώ, αν κάτσεις να διαβάσεις τι έχει γίνει στη ΔΕΗ και καταλάβεις ότι αν δεν είχε φύγει ο Αθανασόπουλος και τον είχαν αφήσει να οργανώσει όσα είχε εξαγγείλει και βάλει σε δρόμο να κάνει, σήμερα η ΔΕΗ θα ήταν μια υγιέστατη εταιρεία. Αντί για αυτό το έρμεο που είναι. Και πολλοί ανησυχούμε για την κατάληξή του. Γιατί στην Ελλάδα δεν έχουμε μάθει, ρε παιδάκι, να στηρίζουμε αυτό που να κάνει κάτι για να έχει μακροπρόθεσμο αποτέλεσμα. Θέλουμε όλοι το σοου. Ήρθε τώρα εδώ ο Πετρόπουλος να μας πει για τις εκλογές. Θα μοιράσει τάξεις. Για δεν τις μοιράζει τον καιρό. Άρα, ας αφήσουμε τώρα αυτά και ας πάμε πάλι στην κανονική συζήτηση. Ότι για να μπορέσουμε να έχουμε κοινωνικό κράτος στην Ελλάδα, και εμείς θέλουμε να έχουμε κοινωνικό κράτος στην Ελλάδα, γιατί πρέπει να υπάρχει ο τρόπος να βοηθάς τους αδύναμους και να υπάρχει αναδιανομή εισοδήματος, για να γίνεται αυτό πρέπει να έχεις δικά σου λεφτά. Για να έχεις δικά σου λεφτά ως κράτος, πρέπει να αυξήσεις πολύ το ακαθάριστο εθνικό σου προϊόν.
Το βασικό πρόβλημα, η μεγάλη διαφορά, η μεγάλη ζημιά που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ στην Ελλάδα αυτήν την απευκταία ημέρα του Ιανουαρίου του 2015, αποτυπώνεται στη διαφορά μεταξύ των δύο αναλογιστικών μελετών. Η αναλογιστική μελέτη του τέλους κυβερνήσεως Σαμαρά έχει μέσο όρο ανάπτυξη μέχρι το 62%, 1,9% για την ακρίβεια. Η αναλογιστική μελέτη του Πετρόπουλου επί ΣΥΡΙΖΑ έχει 1%. 1% του ΑΕΠ έχει χαθεί αναχρόνο. Ναι, καλά, αναχρόνο. Μην μου κάνετε τρία, γιατί έχουμε περάσει ήδη δύο χρονιές που έχετε πέσει τελείως έξω στην πρόβλεψη του προϋπολογισμού σας. Όχι της μελέτης σας, ακόμα χειρότερα, του προϋπολογισμού σας. Το δύο δεν έχετε πιάσει ακόμα. Άρα λοιπόν, αφήστε τώρα τι λέτε. Και όπως θυμάστε όλοι, αυτό είναι μια μεγάλη διαφωνία για τη ρύθμιση του ελληνικού χρέου μεταξύ του Διεθνού Νομισματικού Ταμείου και της Ευρώπης. Όπου έλεγε ο Σόιμπλε ότι δεν μπορεί να είναι ένα, θα είναι παραπάνω. Και λέγανε του Δούνου του, θα είναι ένα. Και πολύ σα σύνομα που με αυτού ψηφίζανε. Άρα λοιπόν, για να το κλείσω. Τι θέλει να κάνει η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας? Θέλει να δώσει κίνητρα φορολογικά, ασφαλιστικά, θεσμικά, για να υπάρξει χώρος να αναπτυχθεί η ιδιωτική οικονομία. Για να υπάρξει χώρος οι άνθρωποι που θέλουν να προκόψουν, να έχουν την ευκαιρία να προκόψουν. Στην Ελλάδα του ΣΥΡΙΖΑ, οι άνθρωποι που θέλουν να προκόψουν δεν έχουν την ευκαιρία να προκόψουν. Γιατί μόλις πάνε να προκόψουν, θα έρθει ο Πετρόπουλος, θα τα πάρει. Άρα λοιπόν, μην γελάτε, έτσι είναι. Άρα λοιπόν, εσείς ως Πασόκ σίγουρα. Εγώ εκεί που ήμουν δεν νομίζω. Λοιπόν, άρα επανέρχομαι όμως. Για να είμαστε συνεννοημένοι. Όχι όλοι, η Ελλάδα είναι μικρό χωριό τώρα. Εδώ συγγνώμη κύριε Υπουργέ. Αλλά εδώ ακούω το αμίμητο. Θα αναγκαστώ να μιλήσω για το Πασόκ και δεν πρέπει. Κατηγορούν το Πασόκ συνέχεια για τα δάνεια. Και πήρα και εγώ που μέσα να μελετάω τα δάνεια του Πασόκ. Ξέρετε πότε πήρε το Πασόκ τα μεγαλύτερα δάνεια? Επί Γιώργου Παπανδρέου. Μάλιστα. Ποιο είχε γενικού γραμματεί στο κόμμα, οι δύο του γενικού γραμματεί? Η κυρία Μαριλίζα Ξαναγκαπούλου και ο Γιάννη Ρακούση. Άμα έχει απορίε για τα δάνεια του Πασόκ, ο Τσίπρα δεν ρωτάει του συνεργάτε να τα πούνε? Γιατί ρωτάει τα κανάλια? Απλά πράγματα. Ενδεχομένως να ξέρετε κι εσείς, κύριε Πετρόπουλο, δεν το γνωρίζω αν είχατε τέτοια ενημέρωση κομματική. Είπα ότι αυτοί οι δύο δεν μπορούν να μην τα ξέρανε. Άρα εδώ ζούμε σε μια τεράστια υποκρισία. Εμείς τι λέμε λοιπόν? Ας αφήσουμε τώρα τη φασαρία. Έχουμε πρόβλημα στο ασφαλιστικό μας σύστημα και είναι αλήθεια αυτό που λέει ο κ. Βέτας. Το δημογραφικό πρόβλημα επιτείνει αυτή την ανησυχία και αυτό το πρόβλημα. Πράγματι, οι επενδυτές βλέπουν το δημογραφικό μας πρόβλημα και περιττώ να πω ότι η αντιμετώπιση του δημογραφικού θα αποτελεί κεντρική πολιτική γραμμή της Νέας Δημοκρατίας του Κυριάκου Μητσοτάκη. Ήδη έχουμε εξαγγείλει, όπως λέτε, 2.000 ευρώ για κάθε παιδί. Και ό,τι χρήματα περισσεύουν από τον κρατικό μας προϋπολογισμό, από την άνοδο του ΑΕΠ, να είστε βέβαιοι ότι θα διοχετεύονται κατά τη μερίδα του λέοντος στην αντιμετώπιση του δημογραφικού μας ζητήματος. Διότι αν δεν αντιμετωπίσουμε το δημογραφικό μας ριζικά, ούτως ή άλλως όλα σας συζητάμε εδώ, σε ένα βάθος χρόνου δεν έχουν σημασία. Άρα αυτό θα είναι πρώτη προτεραιότητα ζήτημα. Αλλά το κυριότερο, τι είναι αυτό που εξαγγέλουμε? Ευκαιρία στους ανθρώπους που θέλουν να προκόψουν, να προκόψουν. Συνεργασία με τις υγιείς δυνάμεις της ιδιωτικής οικονομίας. Και για να κλείσω, εγώ σας μιλώ, εγώ ξέρετε, η βασική μου δουλειά ήταν πολιτής. Αυτή είναι η δουλειά μου, έτσι. Να, και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό. Ο κ. Τσίπρας το θεωρεί κατηγορία ότι με λέει τηλεβιβλιοπόληση. Δεν έχει, φαντάζομαι, αν τον βάλω στην εκπομπή να πουλήσει κανένα βιβλίο, θα πουλήσει ούτε χαρτί. Αλλά δεν έχει σημασία αυτό, το προσπερνάω. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Σκέφτομαι εσάς στην ασφαλιστική αγορά, τώρα, Απρίλιο του 19, έχοντας μπροστά σας τη διακυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη, που θα εκτοξεύσει την οικονομία, που θα βγάλει τις αγγυλώσεις, που θα μειώσει τη γραφειοκρατία και που θα επιτρέψει επιτέλους αυτός ο κλάδος στην Ελλάδα να αναπτυχθεί. Σας ζηλεύω για αυτό που θα ζήσετε. Διότι δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι όπως θα δώσουμε μάχη για να ανέβει η ελληνική οικονομία σε όλα τα επίπεδα, δεν εξαιρούμε εσάς, κύριε Ρέτσο, με τα ξενοδοχεία, μην ανησυχείτε. Εσάς έχουμε ιδιαίτερα δυναμία. Λοιπόν, γιατί βλέπω εκεί που συναντιέστε εκεί με τον πρόεδρο και λέτε διάφορα και τον κύριο Φεσά. Λοιπόν, άρα, εμπιστευτείτε μας, ξέρουμε τι κάνουμε, δεν θα υπάρξει καμία κίνηση που θα προκαλέσει την κοινωνική έκρηξη που ονειρεύεται ο κύριος Πετρόπουλος. Δεν θα υπάρξει καμία τέτοια κοινωνική έκρηξη. Δεν θα ευνηδιάσουμε κανέναν. Το σύστημα θα έχει σταθερούς κανόνες, θα έχει καθαρούς κανόνες, αλλά θα έχει προοπτική. Αυτό που λείπει από την Ελλάδα σήμερα. Η ελπίδα που θα έρχονταν έφυγε, αλλά η προοπτική έρχεται και θα είναι ωραία. Να είστε καλά.